Θα ήθελα μία τελευταία παράκληση. Να ενώσετε τα χέρια σας και να διορθώσετε την αγάπη σας προς την προσωπική μας όλα αυτά τα παλιότερα που μοβεί αυτόν τον κόσμο να φτιάξει. Στον Νίκο, μίξου να φωνήξου να φωνήσει να λέμε στον Νίκο στα αυτιά των διάσημων. Αθάνατος βαρκούς του Κυριφλάκη, του Κυριφλάκη σας. Η Πολυψία, Θοδωρής, Λικερόκορνος, Παπαντώνης, βρέσε. Στη σηκώνα του ορθοδισμένου Γιάννης Δίπλας. Στις προβολές ο Θανάσης Κασάπαλης. Στα κανόνια η Μαρία Εκοπαντελής. Υπεύθυνος επικλούτου της σκηνής Συνοδηλίδης Θημιζάκης. Στη βοήθεια από την κριτική μας ο Ανδρέας. Τα σκηνικά είναι δεύτερη και λίγη ο Κωνσταντίνος Ρίγος. Εξετέλεσε ο Θεόδωρος Θεοδόρου. Χειρίζεται ο Μέρτη. Τις φωτογραφίες πάντοτε υπογράφει ο Κάρι Μάτων. Θα σας δείξω αργότερα τα κορίτσια, διότι τώρα θα σας πω ότι είναι μαζί μας. Λοιπόν, η κυρία Χριστίνα Ράλη, η οποία μας χάρισε φωνή και ομορφιά. Κυρία Μαρία Σκηνά, επίσης. Ράνια Τζίμα. Μάρα Τζίμα. Ο κύριος Άγγελος Δάνος και ο κύριος Κώστας Ηλιού. Και τα κορίτσια μας, όπως σας έλεγα προηγουμένως στις φωτογραφίες της κάνει ο Κάρι Μάρτον, είναι η Λιόλια, η Χρύσα, η Τζέρι, η Χριστίνα, η Φένια και η Έλενα. Η μουσική επιμέλεια υπογράφει ο Εμμανουήλ Σουματής Σουμάν και η μοναδική εξαιρετική καταπληκτική στα playback παίκταση ο Τάκης Μοσχοπούτης στον μπάσο, ο Θοδωρής Αλεξάκης στην κιθάρα, ο Γιώργος Καλούδης στην κιθάρα, ο Τίμος Χατζιωάννου στα πλήκτρα, ο Αχιλλέας Δαντήλης επίσης στα πλήκτρα, είναι Τσεντράκουδη ο Γιώργης Βεριδάκης, στα τύμπανα ο Βασίλης Ματζούκας, ορισμένες φορές παίζει και ο Παναγιώτης Γιαννούλης. Κάτσε, σε λίγο ρε πάνω, είμαστε και συνονόματοι. Γιολί Παναγιώτης Κοτσιανός, Σάκη Ζουρά, Παγλαμά, ο Σάκης Τράγκος, Σκέτα ο Κουζούλη. Είναι το μαλλί, σόφα, ο Κουμτέλ. Λίψο, φτάνουμε ένα γρήγορα. Δημήτρης Κατσικαλίνης και στο Λαδαπεστά ο κύριος Φίλιππος Θεμερούλης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμπαράσταση στην τρέλα μας, ο Θεός του κόσμου να σας έχει πάντοτε καλά. Ευχή και ελπίδα μας είναι τώρα, φεύγοντας, εάν κάποιοι από εσάς έχετε εκεί, αφήστε κάποιους άλλους να σας οδηγήσουν στο σπίτι σας και αυλαβείς, θα είναι χαρά μας μεγάλη να σας δούμε και πάλι. Ευτυχείτε, υγιένετε, χαίρεστε, ευχόμαστε σε όλους, καλύτερη δουλειά, δεν γίνεται. Μην αφήσουν τώρα να μας την κάνουν και λίγο αυτοί μπορούν. Εξαρτάται από εμάς να μην τους επιτρέπουμε. Αυτοί μπορούν. Μπορούν τα χειρότερα. Μιλάμε τώρα για κοπρόσφυλα ελεηνά. Έχουν βάλει σκοπό. Πάντα, Νότι, πάντα. Οι Έλληνες πάντοτε περνούσαν όμορφα και παλαιότερα που ήταν αρκετά πιο πολλοί άνθρωποι, αλλά και τα τελευταία χρόνια περνάγαν καλά. Έκαναν και μαλακίες τις οποίες πληρώνουν τώρα. Αλλά αυτή η καλοπέραση ήταν που δημιούργησε τη ζήλια και ήθελαν με νύχια και με δόντια να μας φάνε τον ήλιο και τον τρόπο ζωής μας. Τώρα πάνε προς τον ήλιο. Συνεχεία θα μας δημιουργήσουμε. Ας αποδράσουμε, ας σταθούμε και από εμάς εξαρτάται. Μαζί μας και η Ελευθερία Ελευθερίου. Δεν μπορώ να θυμάμαι. Να μας πάρεις μακριά.
το κάνω να